Τώρα στο μικροσκόπιο των αδιάφθορων της αστυνομίας μπαίνουν υποθέσεις διαφθοράς με πρωταγωνιστές αστυνομικούς και θύματα μετανάστες. Θα δείτε τώρα 4 περιπτώσεις που έχει αναδείξει ο Α. Ανάμεσά τους η σύλληψη του διοικητή του τμήματος Ρέντι για κλοπή σε βάρος Πακιστανού, αλλά και το περιστατικό με 2 αστυνομικούς στα Καμίνια, οι οποίοι πουλούσαν προστασία σε μετανάστη. Κρούσματα διαφθοράς με πρωταγωνιστές αστυνομικούς και θύματα μετανάστες ερευνούν μετά από εντολή που δόθηκε χθες οι αδιάφθοροι της ελληνικής αστυνομίας. Στις 15 Φεβρουαρίου, 2 αστιφύλακες που υπηρετούσαν στο αστυνομικό τμήμα Καμινίων ζήτησαν 300 ευρώ από Πακιστανό μετανάστη. Του πουλούσαν προστασία για το μαγαζί του στα Καμίνια. Είσαστε ο ιδιοκτήτης του Παντοπολίου. Ναι, δικό μου είναι. Πόσα χρήματα του δώσατε? Τώρα είναι σήμερα 200 ευρώ. Έχω όλα εδώ παιδιά Πακιστανό. Σήμερα του δώσατε 200? Ναι, σήμερα τα 200. Δεν έχετε ξαναδώσει χρήματα? Κάθε μήνα. Ο Πακιστανός κατήγγειλε το περιστατικό. Τότε η κάμερα του Α είχε καταγράψει αποκλειστικές εικόνες από την επέμβαση των αστυνομικών του τμήματος εσωτερικών υποθέσεων. Κάνουμε επιχείρηση τώρα, σας παρακαλώ. Μάλιστα. Πόσα χρήματα, Περάστε έξω. Περάστε έξω. Όχι κάμερα. Μην τραβάτε τώρα, μην τραβάτε. Μάλιστα. Ναι. Κλείστε την κάμερα. Θα είναι προς τα κάτω. Θα είναι προς τα κάτω. Θέλουμε να ρωτήσουμε τον Πακιστανό. Θα βγει δελτίο τύπου. Όταν τελειώσουμε. Θα σας πούμε. Ναι. Θα βγει δελτίο τύπου από την αστυνομία. Σας παρακαλώ πολύ. Μπορείτε να μου πείτε πόσα χρήματα δόθηκαν? Δεν σας λέμε τίποτα. Είμαστε στην προανάκριση. Τώρα ξέρετε τις διαδικασίες. Ο αστυνομικός συνελήφθη επ' αυτοφόρο. Γιατί ζητήσατε τα χρήματα? Εμείς σήμερα βρήκαμε τον ιδιοκτήτη του Παντοπολίου. Δείτε τι λέει. Όταν έβγαζες τα λεφτά και τα έδινες στον ένα και στον άλλο μέσα στο αστυνομικό τμήμα, ήτανε κι άλλοι αστυνομικοί? Όλα είναι μαζί. Ίδιο είναι, δεν έχω είναι άλλο. Γιατί αυτό δεν έχει το ντομάτι στα μιλήσου. Όλα παιδιά εδώ. Όπως καταγγέλει, ο ίδιος αστυνομικός του προμήθευε κατεσχεμένα προϊόντα, του ζητούσε να τα πουλήσει στη λαϊκή για να μοιραστούν τα κέρδη. Σε διαφορετική περίπτωση θα είχε επιπτώσεις, όπως μας είπε. Ήρθε εδώ η αστυνομία και πάρε σακούλα. Εγώ λέει και τι είναι αυτό? Έχει μέσα DVD. Ναι. Εγώ λέω και τι να κάνω? Πάρε αυτό και πουλάει είναι παιδιά και δώσε μου μισό λεφτά δικό μου και μισό είναι δικό σου. Οπότε σου έφερε μια σακούλα με DVD. DVD είναι άλλο πράγμα. Παπούτσια είναι. Πολλά έχει πράγματα μέσα. Στα φέρνουν αστυνομικοί αυτά. Ναι, αστυνομικά είναι. Από ποιο τμήμα? Εδώ, το Καμίνια είναι. Στα Καμίνια. Σου φέρνουν DVD, ναι. Παπούτσια και σου λέγανε πούλα τα μισά-μισά τα κέρδη. Ναι, μισά-μισά. Και οι 2 αστυνομικοί τέθηκαν σε διαθεσιμότητα. Στις 14 Φεβρουαρίου συλλαμβάνεται ο διοικητής του αστυνομικού τμήματος Ρέντι. Κατηγορείται πως έκλεψε 4.000 ευρώ από Πακιστανό ιδιοκτήτη καταστήματος και κάρτες κινητής τηλεφωνίας. Ένα μου βάζανε χειροπέδες και άλλα 3-4 άτομα εδώ πέρα και πήγανε εκεί πέρα. Αδειάσανε σιρτάρι σε μια σακούλα και πήγανε μαζί. Πόσα λεφτά? Βασικά είναι γύρω στα 6.000 ευρώ. Και ήταν και κάποιες κάρτες, τελικάρτες. Ο διοικητής του αστυνομικού τμήματος μεταφέρεται στα δικαστήρια. Όμως δείτε, δεν φορά χειροπέδες. Τα χέρια του είναι ελεύθερα, αν και κατηγορούμενο. Κάτι για την υπόθεση που σας κατηγορούν? Δείτε και αυτό όμως. Λίγο αργότερα μεταφέρονται στον εισαγγελέα και οι Πακιστανοί που κατήγγειλαν το διοικητή για κλοπή. Αυτοί φορούν χειροπέδες και μάλιστα οι αστυνομικοί τους φρουρούν στενά. Είναι και αυτοί κατηγορούμενοι αφού ο διοικητής του αστυνομικού τμήματος Ρέντι τους έκανε μήνυση για συκοφαντική δυσφήμιση. Ό,τι θέλουν μπορούν να το κάνουν. Δεν υπάρχει νόμο για αυτούς. Λίγες μέρες πριν τη δίκη, ο αλλοδαπός ιδιοκτήτης του καταστήματος κατήγγειλε ότι κάποιος αγόρασε έναν ανεμιστήρα από το μαγαζί του και λίγες ώρες αργότερα τον επέστρεψε. Αμέσως μετά, αστυνομικοί έκαναν έφοδο στο μαγαζί του, άνοιξαν το κουτί με το συγκεκριμένο ανεμιστήρα και βρήκαν 36 γραμμάρια ηρωίνης. Είναι ο ίδιος ανεμιστήρας? Αυτό ναι. Δεν το πήρε η αστυνομία μαζί. Θα γίνει η ταυτοποίηση, αυτό συγκεκριμένο να πάρουν αποτυπώματα. Ο ιδιοκτήτης του καταστήματος έκανε λόγο για στημένη υπόθεση προκειμένου να τον ενοχοποιήσουν και έδωσε στην αστυνομία εικόνες από κάμερα που κατέγραψε την έφοδο των αστυνομικών αλλά και τον αγοραστή του ανεμιστήρα. Τελευταίο τηλεφώνημα που ήταν από απόκρυψη απείλησε και τώρα εσύ θα πέσει στον δικό σου τάφο, έχει να πέσει με φωτιά και να δεις τι θα βρεις. Ο διοικητής του αστυνομικού τμήματος Ρέντι έχει τεθεί σε διαθεσιμότητα. Στις 13 Φεβρουαρίου οι αδιάφθοροι περνούν χειροπέδες στο διοικητή του αστυνομικού τμήματος Εγάλεο, τον οποίο συλλαμβάνουν επ' αυτοφόρο. Ζητούσε 2.000 ευρώ για να πουλήσει προστασία σε Μπαγκλαντεζιανό που είχε ψιλικατζίδικο. Τότε ο μετανάστης είχε μιλήσει αποκλειστικά στην κάμερα του Α. Είσαι ξέρεις εμένα. Εγώ κάνει αστυνομία μαζί του λέει. Εσύ δεν ξέρεις εμένα.
Αν τα εκτύπησες εμένα, να βάλω φώτια μαγαζί σου, να σκοτώσω εσένα και πατέρα σου. Άνοιξε γρήγορα πόρτα να φεύγω εγώ. Πήγες κατεβάσει το ρολό ασφαλείας. Ναι. Σήμερα πήγαμε στο μαγαζί του μετανάστη. Ο ιδιοκτήτης του καταστήματος που βλέπετε πίσω μου, αμέσως μετά την καταγγελία του στον Α, εγκατέλειψε άρον-άρον η χώρα, καθώς, σύμφωνα με τους ομοεθνείς του, δεχόταν απειλές και εκβιασμούς από ακροδεξιά στοιχεία. Λίγο πιο κάτω, ένας ακόμα μετανάστης καταγγέλει ότι μετά το περιστατικό, ακροδεξιοί τους επιτέθηκαν πολλές φορές προκαλώντας ζημιές στα μαγαζιά τους. Καταγγέλει τη Χρυσή Αυγή, ενώ λέει ότι η παρουσία της αστυνομίας ήταν προκλητική. Τους έβλεπαν να σπάνε και καθόντουσαν, λέει. 8-10 άτομα. Και από πίσω ήταν 60 άτομα περιβολικός. Είναι 10 μέτρα πιο πίσω. Ήταν αστυνομικό. Μόλις σπάσανε τη μαγαζί, Τζαμαρία, και έχω βάλει κάγκελα για να μην μπορέσει να μπει μέσα να με χτυπήσει. Έχω βάλει κάγκελα και δεν μπορούσε να περάσει μέσα. Και έφυγανε τρέχοντας και κατεβήκανε 60 αστυνομικούς. Ο διοικητής του Εγάλεο, ο οποίος πιάστηκε επ' αυτοφόρο, αθωώθηκε στο αυτόφορο. Απόφαση την οποία αντέδρασε και ο εισαγγελέας, ο οποίος ζήτησε την ανέρεσή της. Αναμένεται νέα δίκη προκειμένου να υπάρξει οριστική απόφαση. Άλλη μια καταγγελία για το διοικητή του αστυνομικού τμήματος Νίκαιας, αυτή τη φορά κάνει ο πρόεδρος της πακιστανικής κοινότητας. Μας έδερνε για να μην κάνουμε πορείες, λέει. Δείτε. Πιάστηκαν 3 άτομα, χτυπήσανε πολύ άγρια και μετά καταγγείλανε σε μένα αυτά τα άτομα, 3 άτομα. Ο διοικητής είπε, του ξέρετε γιατί σε χτυπάω. Και αυτά τα άτομα ήταν πολύ έτσι τρομοκρατισμένα, λένε πού να ξέρουμε τι κάναμε, δεν κάναμε τίποτα. Λέει σε χτυπάω γιατί εσείς οργανώνετε πορείες και διαμαρτυρίες, γι' αυτό σε χτυπάω, πηγαίνετε έξω και πέστε τους όλους, όποιος θα κάνει διαμαρτυρία και πορεία θα χτυπηθεί έτσι όπως σε χτύπησα σήμερα. Ποιος το είπε αυτό? Ο διοικητής από Νίκαια, αστυνομικό τμήμα. Μόνος του χτύπησε ή είχε και άλλους αστυνομικούς? Όχι, δεν ήταν μόνος του, ήταν αρκετοί άλλοι. Χθες ο διοικητής του τμήματος ασφαλείας αντικαταστάθηκε και μετακινήθηκε σε άλλη υπηρεσία.